συνδέεται η ιστορία της ελληνικής οικονομίας με το τι συμβαίνει στο Αιγαίο? Εμέσως. Εάν η Ελλάδα ήταν μια χώρα η οποία δεν αντιμετώπιζε αυτή την οικονομική κρίση και αυτό δεν είχε συνέπειες σε όλα και στην αμυντική της ικανότητα, γιατί έχει, θα ήταν όχι εντελώς διαφορετικά, αλλά ενδεχομένως θα ήταν αρκετά διαφορετικά τα πράγματα. Γιατί πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι και η τουρκική πλευρά αντιμετωπίζει πάρα πολύ σοβαρά προβλήματα. Φαντάζομαι θα τα συζητήσουμε στη συνέχεια. Πες μου λοιπόν καταρχήν για το οικονομικό, ας το βαφτίσουμε έτσι σήμερα για την οικονομία της συζήτησης σκέλος, επειδή είχες και μια αρθρογραφία στο πρώτο θέμα. Εάν είμαστε πίσω διαρκώς από τις εξελίξεις του τι συμβαίνει και το πώς οι άλλοι τα στρώνουν, το ερώτημα είναι, έχουμε λόγο να βιαζόμαστε? Αρχίζει και αναπτύσσεται μια τέτοια συζήτηση εν ώψη και εκλογικών αναμετρήσεων στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου δεν ξέρεις καν αν ο Ντάιζεμπλουμ θα είναι ο πρόεδρος του Eurogroup. Έχω βαρεθεί να λέω, και στην εκπομπή σου αγαπητέ Γιώργο το έχω πει πολλές φορές, ότι επιτέλους πρέπει να πάψουμε να μιλάμε μόνο αποκλειστικά και μόνο με όρους τακτικής. Δηλαδή να καθυστερήσουμε λίγο, να κάνουμε έναν ελιγμό τώρα για να περιμένουμε τις Ολλανδικές εκλογές, αργότερα τις Γαλλικές, δεν ξέρω εγώ τι, ή για να πάρουμε κάτι, να διασώσουμε κάτι στα εργασιακά κλπ. Η γνώμη μου είναι ότι στο δωμάτιο υπάρχει ένας ελέφαντας, το έχω ξαναπεί, για τον οποίο δεν μιλάμε. Ο ελέφαντας είναι η ύπαρξη του μνημονίου. Το γεγονός δηλαδή ότι η χώρα βρίσκεται σε μια παγίδα αργού θανάτου, θα την ονόμαζα. Να είμαι ξεκάθαρος. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει όλα αυτά τα οποία ζουν οι Έλληνες. Αυτό σημαίνει. Εάν λοιπόν κάποιος θεωρεί ότι πρόκειται για θυσίες οι οποίες είναι αναπόφευκτες και οι θυσίες είναι ο μόνος δρόμος για να βγούμε σε ξέφωτο, να ανακάμψει η ελληνική οικονομία, τότε αυτός δεν πρέπει να παραπονείται και πρέπει να θεωρεί ότι είναι ο δρόμος που θα οδηγήσει σε λύση της τραγωδίας, γιατί περί αυτού πρόκειται. Δεν ανήκω σε αυτήν την κατηγορία. Ανήκω στην κατηγορία που χαρακτήρισα όλη αυτή την πολιτική παγίδα αργού θανάτου. Και θέλω να πω ένα πολύ μικρό παράδειγμα για να μην το περάσω έτσι χωρίς ένα στοιχείο απόδειξης. Πρέπει να ξέρουν οι ακροατές μας ότι για το 2016 η υποχρέωση που είχαμε ήταν να έχουμε ένα πρωτογενές πλεόνασμα 0,5% του ΑΕΠ, δηλαδή περίπου 900 εκατομμύρια. Είχαμε με όλη αυτή την υπερφορολόγηση περίπου 2 δις. Δεν ξέρουμε οριστικό το νούμερο, αλλά περίπου εκεί. Έτσι και δόθηκε και αυτό το βοήθημα. Του χρόνου έχουμε υποχρέωση, δηλαδή του χρόνου το 17, να παράγουμε 1,75. Αυτό σε απόλυτο αριθμό σημαίνει 3 δισεκατομμύρια 350 εκατομμύρια περίπου. Και το 18 και στη συνέχεια θα δούμε για πόσα χρόνια, γιατί είναι προς διαπραγμάτευση, αν θα είναι για 3, 5, 10 χρόνια. Ο Σόιμπλε ζητάει για 10 χρόνια. Είμαστε υποχρεωμένοι να έχουμε πρωτογενές πλεόνασμα 3,5%. Που σε αριθμού σημαίνει 6 δισεκατομμύρια 700 εκατομμύρια το χρόνο. Αυτά πάνε στους δανειστές κατευθείαν. Έτσι. Μια οικονομία η οποία είναι ασθενής, δεν έχει σταθεί, δεν έχει ορθοποδήσει. Μια οικονομία υπερφορολογημένη. Και υπερφορολογημένη όχι μόνο από τους κλασικούς φόρους, αλλά και από το φόρο που ονομάζεται ασφαλιστική εισφορά, γιατί φόρος στην πραγματικότητα. Έτσι. Αυτός δηλαδή που βλέπει τώρα να πάρουμε ένα μεσαίο, έναν ελεύθερο επαγγελματία ή έχει προσωπική επιχείρηση κλπ. Ουσιαστικά στο κατοστάρικο που μπαίνει μέσα με τη μορφή εισοδήματος δίνει πάνω από 55-56-57% από χέρι. Δεν μιλάω για την προκαταβολή φόρου, γιατί αυτό θα ανακυκλωθεί. Αυτή θέλει ρευστότητα. Μιλάω για τις υποχρεώσεις οι οποίες είναι έτσι.
αυτή η οικονομία θα πρέπει να παράγει πρωτογενές πλεόνασμα 3,5% για κάποια χρόνια, αρκετά χρόνια, δηλαδή 6,4. Δηλαδή ένα άνθρωπο που δεν μπορεί να περπατήσει και του κάνουν αιμοληψία βαρβάτη, του παίρνουν αίμα. Περί αυτού πρόκειται. Και λένε ότι αυτό το πράγμα θα βγει. Αν με συγχωρείτε, εγώ δεν έχω συναντήσει και διαβάζω και ένα σοβαρό οικονομολόγο που να λέει ότι να βγει, αλλά και έναν άνθρωπο ο οποίος διαθέτει τη στοιχειώδη λογική. Λοιπόν, κατά συνέπεια θα πρέπει να συζητήσουμε τι κάνουμε ως χώρα και να διαφωνήσουμε, οι πολιτικές δυνάμεις να διαφωνήσουν. Δεν γίνεται αυτό. Ανταυτού συζητούν άλλα πράγματα. Προσπαθώ λοιπόν να πω, αγαπητέ Γιώργο, ότι από τη στιγμή που η κυβέρνηση, και έρχομαι τώρα στο τακτικό μέρος, γιατί αυτό που μίλησε είναι το στρατηγικό, το οποίο δεν υπάρχει στην ατζέντα. Έτσι. Δεν λέω να πούμε να βγούμε από τη δραχμή, από το ευρώ και να πάμε στη δραχμή, γιατί πολλοί το προτείνουν. Είναι εγώ μια συζήτηση, εγώ πιστεύω ότι όλα πρέπει να ανοίξουν. Όλα. Μπορεί ίσως να μην ανοίξει αυτή τη στιγμή, να ανοίξει μετά από λίγο, αλλά και όσοι υποστηρίζουν τη δραχμή την υποστηρίζουν εργαλειακά. Λες και αν πας στην δραχμή θα έχεις ένα κλειδί, θα ανοίξεις την πόρτα και θα έχεις λύσει το πρόβλημά σου. Δεν είναι έτσι. Το νόμισμα είναι εργαλείο. Όποιο νόμισμα και διαλέξει, ή μείνει στο ευρώ ή πας στη δραχμή, χρειάζεσαι καπετάνιο και σχέδιο. Δεν έχεις ούτε το ένα ούτε το άλλο. Περί αυτού πρόκειται. Και δεν μιλάω μόνο για αυτή την κυβέρνηση, γιατί θα ήταν ευχής έργο να είχαμε πρόβλημα μόνο με αυτή την κυβέρνηση. Γιατί θα λέγαμε να αλλάξουμε την κυβέρνηση και θα λύσουμε τα προβλήματά μας. Ξέρουμε όμως ότι και αυτή η κυβέρνηση, όπως και οι προηγούμενες, όπως και οι επόμενοι, τι θα κάνει? Θα κάνει αυτό το οποίο τις λένε οι δανειστές. Αυτός είναι ο δικός χάρτης. Τι περιθώρια έχει? 5%, 10%. Τι να κάνει? Να πει κάνω μια ελάφρυνση σε σένα και αυτό που προκύπτει από την ελάφρυνση το επιβαρύνω στον άλλον. Αυτό μπορεί να κάνει. Αυτά που λένε ισοδύναμα. Στο τέλος της ημέρας ο λογαριασμός πρέπει να είναι ίδιος. Και στον έμφυα το ποσό θα είναι καθορισμένο, τώρα θα φορολογήσει περισσότερο το τάδε, την τάδε κατηγορία κινήτων ή την άλλη. Καταλαβαίνεις, ή τα ελαφρώς στον άλλη, εκεί σου δίνει ένα πολύ μικρό περιθώριο. Περί αυτού πρόκειται, το οποίο δεν λύνει το πρόβλημα. Κατά συνέπεια, η γνώμη μου είναι ότι, και εγώ είμαι στο τακτικό επίπεδο, η κυβέρνηση λέει ότι θέλει να κλείσει το ταχύτερο δυνατόν τη δεύτερη αξιολόγηση, όμως προσπαθεί να διαπραγματευτεί. Δεν είναι κακό αυτό. Απ' την άλλη πλευρά όμως είναι εγκλωβισμένη. Χάνει χρόνο. Και ο χρόνος δουλεύει εναντίον. Παράδειγμα, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι η ποσοτική χαλάρωση, η οποία είναι το πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, δεν είναι μόνο ότι θα σου δώσει μερικά δισεκατομμύρια, τα οποία τα έχουμε ζωτική ανάγκη τελείως. Εδώ ανοίγω μια παρένθεση να πω, αγαπητέ Γιώργο, ότι είναι ηρωνία το ότι τυπώνει με το Μάρτιο 1 τρισεκατομμύριο, 300 δισεκατομμύρια τύπωσε στην πραγματικότητα χρήμα και η Ελλάδα δεν πήρε τίποτα. Η χώρα που τα έχει τα περισσότερη ανάγκη. Στο όνομα του ότι δεν είναι βιώσιμο το χρέος. Είναι από τα πολύ ωραία της Ευρωζώνης. Δηλαδή είναι ηρωνία που σκοτώνει. Έτσι. Ποιος ωφελήθηκε περισσότερο? Η Γερμανία. Γιατί μοιράζεται τα λεφτά αυτά ανάλογα με το πώς συμμετέχει στο ΑΕΠ της Ευρωζώνης. Δηλαδή οι μεγαλύτερες οικονομίες παίρνουν αντιστοίχως στο μεγαλύτερο κομμάτι. Λοιπόν, η Ελλάδα εξαιρέθηκε. Ούτε για το 2%, 1,8 πόσο είναι της Ευρωζώνης, της οικονομίας της Ευρωζώνης, πήρε το αντίστοιχο. Λοιπόν, και για άλλους λόγους είναι τεχνικοί και δεν θα μπορέσουμε να τους πούμε. Λοιπόν, έχει λοιπόν μεγάλη σημασία, αφού έχει αυτό το πλάνο, να το υπηρετήσει σωστά. Θα μου πεις, μα δεν θα μπορέσω να πάρω μια καλή συμφωνία. Είναι αληθές αυτό. Είναι αληθές. Οφείλουμε όμως να διδαχτούμε και από τα λάθη μας. Όλοι. Η κυβέρνηση έπρεπε να έχει διδαχθεί από αυτό το οποίο η ίδια, αφήστε την πείρα των άλλων, τη δική της την πείρα. Με την εξής έννοια. Όποτε διαπραγματεύεται με τους δανειστές, στο τέλος υποχωρεί και αποδέχεται αυτά που έλεγε ότι δεν θα αποδεχθεί. Γιατί το κάνει? Γιατί είναι μαζοχίστρια? Όχι προφανώς. Διότι οι άλλοι έχουν και το πεπόνι και το μαχαίρι και σε εκβιάζουν.
Περί αυτού πρόκειται. Άρα λέω, κάνε μια γρήγορη διαπραγμάτευση, αφού έχεις μπει σε αυτή τη λογική, ξέρεις το διακύβευμα, ναι δεν έχεις ανάγκη από τη δόση μέχρι τον Ιούνιο, αλλά διακυβεύονται άλλα πράγματα. Και κυρίως, ποιο είναι το μεγαλύτερο διακύβευμα? Δεν είναι καν τα κάποια δις της ποσοτικής χαλάρωσης, είναι το κλίμα στην οικονομία. Η αβεβαιότητα σκοτώνει και τις μικρές προσπάθειες για σταθεροποίηση της οικονομίας. Είσαι παγιδευμένος. Είναι η παγίδα του αργού θανάτου για την οποία μιλούσαμε αυτό. Άρα δεν είναι φετίχ. Έχει μια σημασία να κάνεις διαπραγμάτευση, αλλά κάνεις πολύ γρήγορα και ό,τι καταφέρεις. Λοιπόν, αυτή είναι η δύσκολη πραγματικότητα. Τελείασε αυτό. Για να μιλάμε. Κατά τη γνώμη μου, ωστόσο, θα έπρεπε στο τραπέζι να μπει και η στρατηγική διάσταση πέρα από την Προφανές, το ξεκαθάρισα. Είναι αυτό που είπα στην αρχή. Τελείασε αυτό, γιατί έχουμε μείνει στα 4 λεπτά. Ό,τι προλαβαίνεις για αυτή την εμφανή ένταση από πλευράς Τουρκίας. Γιώργο, υπάρχουν πολλοί λόγοι. Ο πρώτος λόγος είναι ότι ο Ερντογάν ξεκίνησε ένα δημοψήφισμα για να μετατραπεί σε πρόεδρο Σουλτάνο. Φαίνονταν θα το κέρδιζε περπατώντας. Τώρα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Υποστηρίζεται από τους γκρίζους λύκους. Καλλιεργεί λοιπόν τον εθνικισμό για να συσπυρώσει. Δεν τα έχει πάει καλά στη Συρία. Ο τουρκικός στρατός δεν τα έχουν πάει καλά στο Ιράκ. Έχουν ανάγκη από μια εύκολη συμβολική νίκη και την αναζητούν στα δυτικά, σε εμάς. Αυτό είναι το ένα. Ο δεύτερος λόγος είναι το ζήτημα των 8. Πολλοί το θεωρούν πάρα πολύ σημαντικό, εγώ δεν το θεωρώ τόσο σημαντικό. Αντιθέτως, θεωρώ εξαιρετικά κρίσιμο το ζήτημα των 2, για το οποίο δεν γίνεται πολύ λόγο. Γιατί οι 8 δεν ξέρω αν συμμετείχαν στο πραξικόπημα, αλλά ήταν περιφερειακοί. Έτσι, αξιωματικοί, υπαξιωματικοί, στη Θράκη δεν συμμετείχαν. Οι 2 που ήρθαν ανήκουν στην ομάδα που επιτέθηκε στη Μαρμαρίδα με σκοπό να σκοτώσει τον Ερντογάν. Αυτό προσδίδει και προσωπικά στοιχεία σε αυτή την υπόθεση. Και το γεγονός ότι δεν πήγαν στην Ελλάδα, πήγαν με δικηγόρο σε αστυνομικό τμήμα μετά από 2-3 μέρες, λέει πολλά. Η γνώμη μου λοιπόν είναι ότι αυτό είναι πολύ κρίσιμο ζήτημα. Και θες να σου πω και κάτι, να σου αποκαλύψω ότι η πληροφορία έφυγε από την υπηρεσία ασύλου. Λέει ότι οι δικαιωματιστές κάνουν πολιτική που αφορά κρίσιμα εθνικά ζητήματα και ίσως και την σχέση στη χώρα με την Τουρκία, έτσι, και το κίνδυνο πρόκλησης θερμού επεισοδίου ή και πολεμικής σύγκρουσης. Λοιπόν, εδώ η δικαστική δικαιοσύνη έχει αποφανθεί και έχει πει ότι δεν ξέρω αν είναι, δεν με ενδιαφέρει αν είναι πραξικοπηματίες ή οτιδήποτε, δεν μπορούν να γίνει δίκαιη δίκη στην Τουρκία. Και έχει δίκιο, το ξέρουμε. Από την άλλη πλευρά η περίπτωση των 2 επαναλαμβάνουν είναι διαφορετική. Άρα πρέπει να γίνει πολιτικός χειρισμός. Δεν είναι της ώρας να πούμε, αλλά πάντως οι 2 δεν είναι σαν τους υπόλοιπους 8. Δεν είναι το ίδιο, είναι σαφές αυτό που λέω. Αυτό έχει σημασία. Λοιπόν, το τρίτο που θέλω να πω είναι ότι η Ελλάδα είναι σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Έχει γονατίσει και αυτό το εκμεταλλεύεται, έχοντας ανάγκη μια εύκολη συμβολική λύκη. Όμως αυτά είναι τα από εδώ. Υπάρχουν και τα από εκεί. Μπορεί η Τουρκία να είναι πιο ισχυρή αυτή τη στιγμή, αλλά οι ελληνικές ενόπλες δυνάμεις, έστω και με τα δόντια, κρατάνε μια δυνατότητα αποτροπής. Δηλαδή μπορούν να καταφέρουν πάρα πολύ καταστροφικά πλήγματα, όπως αντιστοίχως και οι τουρκικές. Η Τουρκία έχει προβλήματα πολλά. Πρώτο πρόβλημα, η μετοχή Τουρκία είναι στα χαμηλότερα και στην Ευρώπη και στις ΗΠΑ. Να δούμε με τον Τραμπ πώς θα κάτσει η υπόθεση, αλλά όλη η γραφειοκρατία και ο State Department για λόγους οι οποίοι έχουν να κάνουν με την Συρία και τα άλλα. Δεύτερο, έχουμε αποδεκατισμό των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων. 250 πιλότοι αναγκάζονται και χρησιμοποιούν νέους οι οποίοι με ταχύρυθμη εκπαίδευση είναι άπειροι,
καλούν παλιούς που έχουν φύγει λόγω ηλικίας, κάνουν προγράμματα γρήγορης εκπαίδευσης ακόμα και πιλότων πολιτικής αεροπορίας για να πετάνε F-16. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι σημαίνει. 6.000 αξιωματικοί έχουν διωχθεί, φυλακιστεί ή απολυθεί. 42% των ανωτάτων, δηλαδή ταξιάρχων, υποστρατήγων, αντιστρατήγων. Με αποτέλεσμα να υπάρχουν πολύ μεγάλα επιτελικά κενά. Το κυριότερο, ο Ερντογάν δεν θεωρεί ότι έχει τελειώσει η εκαθάριση. Δεν έχει εμπιστοσύνη στις ενόπλες δυνάμεις. Και ξέρει πάρα πολύ καλά ότι είναι όταν, δεν μιλάω για ένα θερμό επεισόδιο, αλλά πας σε μια σύγκρουση, σε μια σύραξη, το πάνω χέρι το παίρνουν στρατηγοί, δεν μπορούν να ελεγχθούν. Πράγμα που σημαίνει ότι μπορεί να χρησιμοποιήσουν αυτό το πάνω χέρι για να το ανατρέψουν. Άρα δεν θέλει να πάνε τα πράγματα εκεί. Τι μπορεί να θέλει? Μπορεί να θέλει την εύκολη συμβολική νίκη, αγαπητέ Γιώργο, που πιστεύει ότι δεν του κοστίσει, θα είναι εύκολη και συμβολική. Θα τον βοηθήσει πολιτικά. Εδώ υπάρχει ο τυχοδιοκτισμός του, τον οποίο είναι εγνωσμένος. Και υπάρχει κάτι ακόμα. Δεν υπάρχει μια ομάδα γύρω του η οποία να λειτουργεί σαν φίλτρο. Μια ηγετική ομάδα. Οι υπουργοί του, ο πρωθυπουργός του είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν τολμούν να φέρουν αντίρρηση. Είναι ένα δηλαδή απολυταρχικό καθεστώς. Εμέσως πλην σαφώς. Τύπη στην δημοκρατία, αλλά είναι αυτό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο ίδιος μπορεί να παρασυρθεί από την ανάγκη του για μια εύκολη συμβολική νίκη και να μην λειτουργήσει με ορθολογισμό να κρίνει τα πράγματα. Γι' αυτό η Ελλάδα, το έχω πει παλιά και σε σένα, χρειάζεται να έχει απαντήσεις, όμως να ακολουθήσει άμυνα ζώνης και όχι man to man. Ό,τι δεν δημιουργείται τελεσμένο, μια υπέρκτηση δεν δημιουργείται τελεσμένο, δεν είναι καλό, είναι κακό, αλλά δεν δημιουργεί ένα τελεσμένο. Άρα μπορεί να κάνεις, να περάσεις, δεν το περάσει τον ντούκο. Υπάρχουν πράγματα όμως που δεν μπορεί να περάσει τον ντούκο, όπως το να αποβιβάσει κομμάντος πάνω σε μια νησίδα ελληνική. Έτσι. Αυτά τα μηνύματα, δηλαδή ο διαχωρισμός πρέπει να γίνει σαφές στα μάτια τώρα. Να ξέρει τι θα προκαλέσει σύραξη, ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Δηλαδή να λειτουργήσει αποτροπή.